Ο Ζαφύρης έχει προκαλέσει χαμό στη Τσεχία, κόντρα δημοσιογράφου με τον πρόεδρο της Σλάβια. Ο Χρήστος Ζαφύρης βρίσκεται στο μεταγραφικό προσκήνιο για τον ΠΑΟΚ, με την περίπτωσή του να έχει προκαλέσει αναστάτωση στη Σλάβια Πράγας. Ο 22χρονος βρίσκεται πρωτομπυλών της Τούμπας, ενώ οι Τσέχοι έχουν βγει στη μεταγραφική αγορά και ψάχνουν για τον αντικαταστάτη του, ενώ έκλεισαν τα σχόλια στα social media μετά από χιλιάδες σχόλια για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Μάλιστα, ενεργοποιήθηκε μέχρι και ο πρόεδρος, Γιάροσλαβ Ταβιταρονιταβιωτακάπα, ο οποίος απάντησε σε δημοσιογράφο στο Twitter με τον οποίο ήρθε σε κόντρα. Σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες της Denic Sport, ο ΠΑΟΚ έστειλε στη Σλάβια μια τρίτη πρόταση, η οποία, συμπεριλαμβανομένων, πολύ ρεαλιστικών, μπόνους, προσεγγίζει το ποσό των 16 εκατομμυρίων ευρώ ή 400 εκατομμυρίων κορονών. Ο Χρήστος Ζαφύρης αποτελεί απόλυτη προτεραιότητα για τον ελληνικό γίγαντα, έγραψε χαρακτηριστικά ο δημοσιογράφος, Μίχαλ Κβάσνιτσα, με τον πρόεδρο της τσεχικής ομάδας να απαντάει πως «Καλημέρα. Δεν τον έστειλα. Χαιρετισμούς από το Έντεν». Ωστόσο, ούτε αυτό έμεινε αναπάντητο, με το δημοσιογράφο να σηκώνει το γάντι και να γράφει πως «Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ για την ενημέρωση. Ίσως να είμαστε εξίσου ανακριβείς όπως την άνοιξη με τον Σανγιάνγκ, τον Γιαβορτσέκ, τον Χασιόκα, τον Γκλίμεντ, τον Σούλτς, τον Πέχ. Σε κάθε περίπτωση, εύχομαι να ληφθεί η σωστή απόφαση προς όφελος της Σλάβια και του τσεχικού ποδοσφαίρου. Και στο Χρήστο μια κορυφαία καριέρα.